Εδώ έχω κοντά μου τον Αρτέμιο Φιλάτοφ. Το λέω σωστά? Ναι, Γεια σωστά. σου, Αρτέμιε. Καλώς όρισες. Τώρα, κανονικά, βέβαια, αυτό πρέπει να το βάλουμε λίγο πιο πίσω, διότι έχω πάρα πολλές απορίες. Αυτό μπορούμε να το σύρουμε, να το βάλουμε λίγο πιο πίσω. Ναι. Αρτέμι, σου βάζω δύσκολα. Όχι. Τι είναι αυτό, λοιπόν, να μας λες κιόλας. Αυτό, λοιπόν, είναι ένα ποδήλατο, είναι μια ανακάλυψη, μια εφεύρεση, θα έλεγα, του Αρτέμιου. Ένα ποδήλατο το οποίο, όπως βλέπετε, ναι, είναι κάπως περίεργο. Αναρωτιέστε γιατί. Εδώ έχουμε εικόνα για να δείχνουμε κομματάκι το ποδήλατό μας. Ωραία, μπορούμε να το δείξουμε. Άρα έχουμε. Καταρχήν έχεις μαζέψει υλικά. Ανακυκλώσιμα, είναι από παλιατζή. Από παλιατζή. Ναι, δεν είναι κάτι έχουνε... που ξόδεψες χρήματα για να το φτιάξεις. Πόσο σου στήχησε αυτό? Όχι, έχω ξοδέψει αυτά. Μέχρι στην πορεία της εφεύρεσης, μέχρι να βρω το... Να το ολοκληρώσεις, λοιπόν. Άρα, έχουμε το καθισματάκι μας, εδώ, πολύ ωραία. Αυτό, άμα κάτσουμε, κρατάει πάνω. Ναι. Σίγουρα πράγματα. Ναι. Δεν θα έχουμε εδώ πέρα θέματα. Όχι, εντάξει, δεν έχουμε και τον Αναστασιάδη ακόμα, οπότε δεν κινδυνεύουμε. Αυτό λοιπόν είναι το ποδήλατό μας. Αυτό όμως δεν είναι Έφυγα. Αυτό δεν είναι ένα ποδήλατο οποιοδήποτε. Είναι ένα ποδήλατο που μπαίνει σε ράγες τρένων που έχουν εγκαταλειφθεί. Σωστά. Που δεν λειτουργούν. Σε κλειστές σιδηροδρομικές γραμμές. Σε κλειστές σιδηροδρομικές γραμμές. Προσέξτε τι σας λέμε. Σε κλειστές. Έλα εδώ, Αρτέμι. Σε κλειστές σιδηροδρομικές γραμμές μπαίνει αυτό το ποδήλατο. Σκέφτηκε ο Αρτέμιος ότι να ένας τρόπος να πάω γρήγορα στη δουλειά μου, να τσουλήσω. Πες μου, τι ακριβώς σκέφτηκες για να το φτιάξεις αυτό το καταπληκτικό, το οποίο έχει και φρένο και έχει και κουδούνι. Δεν είναι ό,τι και ό,τι. Είμαι όλη αυτιά. Περιμένω να μου πεις την εφεύρεσή σου. Πώς το σκέφτηκα? Πώς το σκέφτηκες? Καταρχάς υπάρχουν κατά μήκος της σιδηροδρομικής γραμμής της παλιάς, υπάρχουν πολύ γραφικά τοπία. Ναι. Τα οποία δεν έχουν πρόσβαση ούτε με το αυτοκίνητο και καμιά φορά είναι δύσκολη η πρόσβαση με τα πόδια. Ναι. Και σκέφτηκα για να έχω πρόσβαση σε αυτά τα τοπία, να κάνω εξορμήσεις. Ναι. Σκέφτηκα να φτιάξω ένα όχημα που θα κινείται πάνω σε ράγες. Μάλιστα. Και να μπορώ να κάνω πολύ ωραία. Από ό,τι βλέπω λοιπόν, παρακολουθούμε και τα πλάνα, τα οποία είναι εξαιρετικά πλάνα. Βάζουμε λοιπόν... Αυτή είναι η πρώτη κατασκευή, είναι η αποτυχία. Είναι η πρώτη κατασκευή. Ναι. Μπαίνει λοιπόν το ένα... Πώς να το πω αυτό εδώ? Αυτός εδώ είναι ο οδηγός. Ωραία, ο οδηγός μας λοιπόν μπαίνει στη μία ράγα και είναι αυτός εδώ ο οδηγός μας. Και πίσω. Και πίσω υπάρχει ο αντίστοιχος. Μπαίνει στη μία ράγα λοιπόν και το υπόλοιπο ακουμπάει στην απέναντι. Ναι, είναι για την ισορροπία του ποδηλάτου. Για την ισορροπία. Το βάζουμε λοιπόν εμείς εκεί, βάζουμε τα πεντάλ μας και ξεκινάμε και φεύγουμε πάνω στο... Κοιτάξτε τι ωραία, που τσουλάς. Έχω και φρένα και... Βέβαια, φαντάζομαι ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο πάνω στις ράγες. Πάνω στις ράγες κινείται και πιο σίγουρα, πιο σταθερά. Και πιο σταθερά. Πολύ ωραία. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Έχω και φρένο. Τσακ, σταμάτησα. Και το κουδούνι μου πάει και όπισθεν. Όχι, μόνο μπροστά. Όχι. Εντάξει, όχι, λέω πως είναι κανένα σύστημα πάει και όπισθεν. Ωραία. Εσύ πραγματικά βγαίνεις, έχεις κάνει παραγωγή από αυτά τα ποδήλατα? Όχι, είναι μόνο... Ένα και μοναδικό? Ναι, μόνο ένα. Σχεδιάζω και ένα άλλο, το οποίο... Γιατί η δρεζίνα, έτσι λέγεται, ποδηλατοδρεζίνα λέγεται αυτό. Πώς λέγεται? Ποδηλατοδρεζίνα. Ποδηλατοδρεζίνα, ναι. Είναι ποδήλατο που κινείται πάνω σε ράγες. Ωραία. Είναι ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Και κάνω δοκιμαστικές βόλτες και βλέπω κάποια μειονεκτήματα, κάποια προβλήματα. Καλά, και μέχρι να τελειοποιηθεί. Ναι. Έτσι, μέχρι να τελειοποιηθεί φαντάζομαι ότι θέλει δουλίτσα. Αυτό κινείται κανονικά με κάποια προβληματάκια, αλλά το λύνουμε. Ναι, μπορείς να κάνεις. Μπράβο. Σκέφτεσαι αυτό να το κάνεις εμπόριο, σκέφτεσαι αυτό να το ανοίξεις και να αρχίσεις να φτιάνεις τέτοια ποδηλατάκια? Εγώ σκέφτομαι, μακάρι να γίνει κάτι τέτοιο, ή έστω όχι από μένα, από κάποιον άλλον, γιατί η εγκατάλειψη είναι κρίμα. Οι γραμμές αυτές που χτίστηκαν με τόσο κόπο από τους ανθρώπους έχουν εγκαταλειφθεί και είναι στο έλεος των... Τίποτα, μπορεί να τα κλέβουν και να παίρνουν και κομμάτια. Ξυλώνουν ήδη ράγες και γι' αυτό μακάρι να γίνει κάτι, να αξιοποιηθεί με έναν διαφορετικό τρόπο. Τέλεια. Μακάρι να μας ακούσουν αυτοί που πρέπει να μας ακούσουν σήμερα που το παρουσιάζουμε την εφεύρεση. Αυτό το παράξενο ιδιαίτερο ποδήλατο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα και ό,τι άλλο σκεφτείς, εδώ είμαστε για σένα. Ωραία, πολύ ωραία.
Δεν θα φύγεις με το ποδήλατο. Τώρα φαντάζομαι έχεις τρόπο. Έτσι. Δεν φύγεις με το ποδήλατο. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά. Σε ευχαριστούμε.